Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί την διαδικασία ώστε ξεκινώντας από σταφύλια να καταλήξετε σε μούστο, κομμένο μούστο και πετιμέζι, το οποίο μπορείτε να συντηρήσετε σε ένα μπουκαλάκι για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Εδώ έχουμε 5 κιλά περίπου σταφύλια, τα οποία έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά και στη συνέχεια τα τοποθετήσαμε σε μια πολύ μεγάλη λεκάνη με νερό και 2 κουταλιές της σούπας ξύδι και τα αφήσαμε για 1 ώρα. Έπειτα αδειάσαμε το περιεχόμενο της λεκάνης σε ένα τρυπητό, ξεπλύναμε με άφθονο νερό και πλέον τα σταφύλια μας είναι καθαρά. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να στύψουμε τα σταφύλια. Αν δεν έχετε αποχυμωτή, θα βάλετε τα σταφύλια λίγα στο μπλεντεράκι ή σε μια λεκάνη και με τη βοήθεια του ραβδομπλέντερ θα τα λιανίσετε πάρα πολύ καλά. Θα γίνει ένας παχύρευστος χυλός δηλαδή, τον οποίο στη συνέχεια θα σουρώσετε και το υπόλοιμα θα το περάσετε μέσα από ένα τουλουπάνι, δηλαδή θα ρίξετε τα υπολείμματα μέσα σε μια πετσέτα, καθαρή πετσέτα κουζίνας, θα τη δέσετε και θα τη σφίξετε πάρα πολύ καλά ώστε να στύψετε αυτό το παχύρευστο υλικό που θα έχει δημιουργηθεί από το blender ή το ραβδομπλέντερ. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε έναν αποχυμωτή, οπότε θα πάρουμε έτοιμο καθαρό χυμό. Εδώ είμαστε λοιπόν με ένα παλιό μοντέλο αποχυμωτή, τη δουλειά του την κάνει όμως. Έχουμε ήδη βάλει μέσα κάποια σταφύλια και ξεκινάμε το στύψιμο. Και ειδού μόλις δημιουργήσαμε το πρώτο ποτήρι μούστο. Τι θα κάνουμε? Θα το αδειάσουμε σε μια κατσαρόλα και αμέσως θα ανάψουμε την εστία για να αρχίσει ο βρασμός πριν αρχίσει να ξυνίζει ο μούστος μας. Εμείς θα συνεχίσουμε τη διαδικασία με τα υπόλοιπα σταφύλια και κάθε φορά θα προσθέτουμε το χυμό στην κατσαρόλα μας. Εδώ λοιπόν έχουμε το μούστο. Στύψαμε 6 περίπου κιλά σταφύλια και έχουμε βγάλει γύρω στα 4,5 λίτρα μούστο. Τον έχουμε σε μια κατσαρόλα σε χαμηλή θερμοκρασία και όπως βλέπετε ήδη έχει σχηματιστεί αυτός εδώ ο παχύρευστος αφρός, τον οποίο πρέπει να αφαιρέσουμε. Τυπικά η διαδικασία αυτή γίνεται με χρήση καθαρής στάχτης ή με ασπρόχωμα, το οποίο ασπρόχωμα είναι μια ένωση που περιέχει άργυλο και ο οποίος άργυλος κάνει κάποιες ενώσεις και δεσμεύει όλες αυτές τις βρωμίτσες και απομακρύνονται πιο εύκολα. Αλλά δεν είναι υποχρεωτική η χρήση ούτε στάχτης ούτε άργυλου. Μπορείτε απλά να ξαφρίσετε, όπως κάνω εγώ, όσες φορές χρειαστεί μέχρι να καθαριστεί το μείγμα και αφού καθαριστεί και το βράσετε για 5 λεπτά μπορείτε να αποθηκεύσετε σε πλαστικά μπουκαλάκια των 500 ml του νερού και να τα φυλάξετε στην κατάψυξη ή στον καταψύκτη σας. Αλλιώς θα συνεχίσετε τον βρασμό όπως θα κάνω και εγώ για να δημιουργήσουμε πετιμέζι. Κοιτάξτε εδώ τι έχει βγει και ακόμα όπως βλέπετε έχει αρκετό. Βλέπετε το μούστο από κάτω.
Ήδη ένα πύλινο από γιαούρτι γέμισε μόλις το άδειασα και συνεχίζω. Δεν είχα σκοπό να κάνω αυτό το γύρισμα, γι' αυτό το λόγο ακούτε και το πλυντήριο ενδεχομένως το οποίο δουλεύει στο βάθος. Απλά σκέφτηκα ότι θα είναι κρίμα αν δεν κάνω το γύρισμα, για όσους από εσάς δεν το γνωρίζετε, γιατί αυτή την περίοδο μπορείτε να βρείτε, από εδώ και πέρα δηλαδή, μπορείτε να βρείτε στις λαϊκές αγορές σταφύλια σε εξευτελιστικά χαμηλές τιμές που μπορείτε να πάρετε για στύψιμο. Τα σταφύλια που πήρα εγώ δεν ήταν για στύψιμο, ήταν για φάγωμα και θεωρώ ότι ήταν και ακριβά, αλλά από εδώ και πέρα η τιμή του σταφυλίου θα πέσει. Ενώ αρκετή παραγωγή στις λαϊκές θα έχουν σταφύλια κατά κάποιο τρόπο θα λέγαμε δεύτερης ποιότητας, δηλαδή σταφύλια που δεν είναι για να καταναλωθούν ως φρούτο, οπότε είναι ευκαιρία να δώσετε 5-10 ευρώ, να πάρετε τα σταφυλάκια σας, να τα στύψετε μόνοι σας και να φτιάξετε τον κομμένο μούστο ή το πετιμέζι. Το πετιμέζι το φυλάτε σε ένα ντουλάπι, το κομμένο μούστο στην κατάψυξη και να έχετε μούστο και πετιμέζι για όλη τη χρονιά. Βλέπετε έχει αρχίσει και καθαρίζει σιγά σιγά. Είμαστε στο δεύτερο πύλινο του κιλού. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την υποστήριξή σας στο κανάλι, με την εγγραφή σας πατώντας το καμπανάκι να λαμβάνετε ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις απορίες σας ή ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα που θα βάλετε στα σχόλια, είναι κάτι που ο αλγόριθμος το εκλαμβάνει ως κάτι θετικό για να προωθεί το κανάλι. Όπως βλέπετε ο μούστος έχει σχεδόν καθαρίσει. Για να μην σας ταλαιπωρώ, εγώ θα συνεχίσω και θα δούμε το μούστο καθαρισμένο σε λίγο. Όπως βλέπετε έχει ήδη ξεκινήσει ο βρασμός και μυρίζει υπέροχα και μένει να αφαιρέσουμε μόνο αυτά εδώ τα τελευταία τμήματα του αφρού. Και εφόσον το έχουμε βράσει για 5-10 λεπτά, έχουμε πλέον τον κομμένο μούστο όπως λέμε. Ο μούστος δεν λέγεται κομμένος γιατί έχει κόψει, έχει χαλάσει. Λέγεται κομμένος γιατί έχει πλέον σταματήσει η διαδικασία της οξύδωσης και της μετατροπής των ζακχάρων, της διάσπασης αν θέλετε των ζακχάρων του μούστου σε θηλυκή αλκοόλη, σε ινόπνευμα δηλαδή. Οπότε μπορείτε όπως σας είπα να τον φυλάξετε σε μπουκαλάκια στην κατάψυξη ή στον καταψύχτη. Καλό είναι σε μικρά μπουκαλάκια, οπότε να βγάλετε όποτε χρειαστείτε ένα μπουκαλάκι μούστο και να το χρησιμοποιήσετε ολόκληρο. Ή αλλιώς θα συνεχίσουμε το βρασμό για περίπου 1 ώρα ώστε να δέσει και να γίνει ένα παχύρευστο σιρόπι, το γνωστό σε όλους μας πετιμέζι, το οποίο διατηρείται σε φιάλες και εκτός ψυγείου. Να επισημάνω επίσης ότι αυτή τη στιγμή η ποσότητα του μούστου που μας έχει μείνει μετά τον καθαρισμό του είναι ακριβώς 3 λίτρα. Το πετιμέζι προφανώς θα είναι πολύ λιγότερο. Θα το δούμε όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία. Και όπως βλέπετε το χρώμα έχει αλλάξει πλέον. Έχει γίνει ένα κοκκινοπό, ένα ρόδινο χρώμα. Μη σας ξεγελάει η υφή του. Όταν παγώσει το πετιμέζι θα σφίξει, θα δέσει. Στο σημείο αυτό λοιπόν σβήνουμε την εστία και θα το αφήσουμε πάνω στην εστία μέχρι να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, καθαρίζοντας φυσικά και τους τελευταίους αφρούς που έχουν δημιουργηθεί. Και πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Εδώ βλέπετε κομμένο μούστο που τον απέσυρα από τη φωτιά αρκετά νωρίτερα. Μακάρι να μπορούσα να σας περιγράψω την γεύση του, τη μυρωδιά του και το άρωμά του. Και
Εδώ έχω βάλει το πετιμέζι, το οποίο να το δείτε λίγο. Το βλέπετε? Δεν έχει την υφή του μελιού, είναι λίγο πιο αραιό. Παρόλα αυτά, αυτό εδώ το πετιμέζι μπορείτε να το αποθηκεύσετε σε ένα μπουκαλάκι εκτός ψυγείου για τουλάχιστον 1 χρόνο. Προφανώς και για αρκετά μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Τα πάντα για το μούστο. Πώς, ξεκινώντας από σταφύλια, θα πάρουμε κομμένο μούστο και πετιμέζι. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.